Από εκεί θα περάσουμε πάλι. Αχ, θα ξαναπεράσει! Όχι άλλα! Θα πάω έτσι μαρκελάκι. Λοιπόν, μην κάνετε λάθος, κανονίστε. Τι! Παπάρια! Γαμώτο! Μελάκι! Παιδιά, Μαρκέλα λίγο! Δοκίμασε μαλάκα! Ωραία φίλε, με κρυβαίνει το φαντάσμα τώρα! The Clown. Τα δεξιά μου έρχεται. Γαμάνε μαλάκα! Το παπάρι! Ωραία. Μαρκέλα, κοντά σου αυτό τώρα. Έλα. Fuck you, Ghostface! Έλα εδώ. Τι? Έλα εδώ. Τι βρήκες? Όχι, έλα εδώ δες. Πάμε ρουφιάνα, περίμενε, γιατί δεν μπορώ. Το έχω του λίγο φράντι. Πάμε. Σαν ξεμαλιασμένη γριά είσαι. Έτσι μπροστά να μην με βλέπετε. Μένα μου θυμίζει αυτό που βάζω στα σκάφη. Που είναι το... Να ρωτήσω κάτι, έχεις δοκιμάσει αυτό που βάζεις στα σκάφη? Για να ξέρω ρε παιδί μου, να πάω να δοκιμάσω κι εγώ λίγο τσιμούχα, λάσχο τικ γιότ, κάτι ρε παιδί μου, βάλω κάτι. Για να σβηχώ το λέτε. Έλα εδώ. Πού πήγε το λάλακα? Μα δω, πάμε ρουφιάνα, περίμενε, γιατί δεν μπορώ. Παράλληλη. Τουλάχιστον με δίκα να συνθέτεις, με δίκα να το προωθήσει ρε παιδί. Τι είναι αυτό το μακρύ? Σοκολάτα. Come to die. Αυτό θέλω. Όχι Χρυσή, σε χρώμα. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Εγώ η Αιγύπτια. ببركة كعب وهتعملها وصعد الدنيا هتقولها. Εγώ θα πω αυτό επειδή μπορώ. Όχι! Όχι! Όχι, Αμύρο, όχι! Γιατί το παίζω αυτό? Παίζω εγώ. Τι έγινε? Κουνήσει την κάμερα. Δεν είναι εκεί, δεν είναι εκεί. Δεν είναι. Θέλει πιο πολλά. Έλα, ηρέμησε, εντάξει. Κάνω που κάνω, δεν κάνω και τα πλάνα. Πάρε νευρικό κλονισμό. Ο μάνεσης. Καταραμένε μάνο. Φάει την ψω, τα κοράκια μου. Ή αλλιώς κετούλα. Μάνο, όταν κάνουμε λήψη δεν ακούω κινητά. Άιντε. Εσύ γιατί γελάς μωρέ? Έλα, φαντάσου πόση πορεία έχει το παιχνίδι. Για να αποθηκεύεις τα βασικά. Θα πεθάνω. Δεν έχεις αναπτύχεις κάτω ρε. Λέει από το που. Δεν έχεις αναπτύχεις. Κανάρισε. Θα μας βιάζει πάλι να βρικό. Όμως δεν είναι Κάθριν. Είσαι κλαμμένο. Έγινε μαλακία, έλα πάτε από αυτά παιδιά. Θέλω να μου πεις που έχεις κρυμμένα λεφτά. Nope. Θα τα πάρω μαζί μου. Όχι να παραγαμηθείτε όλοι σας! Όλοι! Βάλτε τα κούρια στον κόλλο σας, σχέστηκα! Και δεν του είδα σκέψου. Μπράβο! Μπράβο Μάνο! Τρέχω! Μπράβο Μάνο! Τρέχω! Γαμιέται! Χύνουμε. Εντάξει. Δίνουμε γαμάντα μάντα. Ωραία. Μαλάκα μου
κομμουνίσει τον Καρβέλα. Φεύγουμε. Είναι Τάκης. Μπουμ μπουμ μπουμ, ο μπουμ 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 μπουμ. Είναι Τάκης. Μπουμ μπουμ μπουμ, ο μπουμ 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 μπουμ. Είναι Τάκης. Μπουμ μπουμ. Έλα ρε Νίνα. Δεν θα το πειράξω. Όχι μη. Ας είναι Τάκης. Ο κομμουνισμός. Ω μαλάκα. Αυτό ξέρεις πως λέγεται. Κατάρρευση. Μην αγχώνεστε, όλοι θα περάσετε το μπουφέ. Αυτό λέω. Θερίζω ρε μαλάκα. Και εσύ και το πουλί σου. Δεν σου έχω πει να μην χαϊδεύεις το πουλί σου μπροστά στην κάμερα. Κλέβει! Η κάρτα μου εδώ είναι! Δεν μπορώ. 5 κάρτες όλες και όλες. Πώς είναι τα πηγαίνω πολύ καλά και στο τέλος να χάνω. Πάμε. Δεν πειράζει. Κοίτα. Αυτό είναι μάλι. Αυτό είναι. Έτσι. Λες και έχεις πει στην πρίζα. Σαν ξεπαλιασμένη γριά είσαι ρε μαλάκα. Την γλίτωσες μωρή χαμούρα. Ω, γαμάει! No. Σου είπα να πεθάνεις, σου είπα να μην το φας. Ο Δράκουλα. Πιου και πιου πιου. Πιου και πιου πιου. Πιου και πιου πιου. Έχουμε 2 ευτυχώς. Ωραία. Όχι. Όχι γάμο το. Πολύ γκλίτσι ήταν. Εξωτερικό είναι. Κούνατο. Shake your weapon. Don't blink. Όχι, μην κλείσεις τα μάτια σου. Τι λες ρε, δεν γίνεται αυτό που λες τώρα. Κλείστα. Αμάτω. Στο επόμενο Παιδιά, αυτό εδώ πέρα, αυτή η πιπεριά έχει και πάνω η κάσα με το μονό, το πιο καυτερό πατατάκι που ίσως να υπάρχει στην αγορά πια. Γιατί εδώ τι είναι? Παναγιά μου, βοήθησέ με. Λίγες φορές έχω ζητήσει κάτι στήσω. Ήταν... Ναι, τα χέρια μου έχουνε. Φέρε μου ένα χουκ Μαριάννα. Ένα χουκ Μαριάννα. Ένα χουκ Μαριάννα. Μαριάννα, ένα χουκ. Γιατί είναι αντίθετα. Παιδιά, με καίει. Και κάνω ένα... Και μου σκάει αυτή η μποχά. Έχει πάρει από τα υπόλοιπα και... Σκύψε να το πάρεις. Μπράβο, δεν το σκέφτομαι. Μόνες, κύριε Ρωμένη, τι να πω, σκύψε να το πάρεις αφού είναι ο αναπτήρας. Σκύψε να το πάρεις. Α, μπράβο, λέει, δεν το σκέφτηκα. Να πω εδώ. Αγία δες με πως έχει αλλάξει. Πνίγεται. Να συνεχίσει. Να συνεχίσει. Ωραία, άλλαξε. Από τότε που μπήκα μέσα μάλλον. Εντάξει παιδιά, εγώ δεν αντέχω άλλο. Θέλω να τελειώνει. Αλλά σαν δεν μπορούμε να πάμε μπροστά μου, δεν γίνεται. Για πρώτη φορά το ξανά αυτό. Πρώτη φορά νιώθω, δεν θέλω να τελειώσω το παιχνίδι γιατί φοβάμαι. Έχουμε τρομάξει πόσες φορές, δηλαδή αν έχεις το Θεό σου. Τι θα μάθω στο μάθημα με τα ξόρκια. Ξόρκια. Καλό πράγμα, γερό πράγμα. Σήκωσε αυτή την καριόλα. Σήκωσε αυτή την καριόλα. Την καριόλα.
Σου γάμισου. Δεν γίνεται. Σε χαμερώσω εγώ. Απολύεσαι. Δεν απολύεσαι. Τα ματζούνια μου. Εδώ μου έσπασε κάποιος τη δύναμή μου. Βρε καλώς τα παλικάρια. Με τα όφια τα παπάρια. Ριβέλιο εγώ θα κάνω έτσι. Ριβέλιο. Τι είναι αυτό? Προτέκο. Μπράβο! Λεβιώσω. Αντιγάμι. Αυτός ο σοφωτισμός. Τόσο πολύ. Ναι. Και αυτά θα αφήσεις. Αυτά τα softboxes. Και αυτό θα αφήσεις. Ναι. Και πώς θα χεστούμε πάνω μας? Γιατί δεν χέζεσαι έτσι? Όχι. Γιατί είμαι killer. Σαν και τι μας. Μόνο εγώ δεν σαν άντρας. Τι σαν? Δεν θυμάσαι. Να σας πω τι κάνω. Κοίτα εδώ. 1, 2, 3 μόνο εγώ κάθομαι σαν άντρας. Γιατί δεν είμαι άντρας. Λοιπόν. Ακολουθήστε την γραμμή. Μη δεις άνθρωπο να κάθεται. Αμέσως λεβιώσα. Κατευθείαν, προσοχή. The seems to like you. Με κοιτάς? Bitch. Κλασικό. Το κλειδί. Βγαίνει ένα ολόσχημα. Καταλάβει πώς φτιάχνονται τα ντόνατς. Αλατισμένα με γεύση. Γιατί είναι ψεπάδι. Λέγομαι. Είδα τη φωτιά μπροστά μου και λέω τι Καίγομαι και έγομαι, μια σένα καίγομαι. Έτσι. Τα θέλει ο κόλλος όμως. Δεν σου φταίω εγώ. Πες να μου τραβάστε. Yes. Το τηλέφωνα. Μυρίζει κάτι που τρώγαμε μικρή, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω. Ξύλο. Είμαι μια θεά. I'm a Barbie girl in a Barbie world, wrapped in plastic. It's fantastic. Γιατί εμένα? Γιατί πρέπει να τους αφήσεις. Βάλ' τα γυαλάκια. Όχι, βλέπω τώρα. Τώρα, τη γλίτωσα. Πούστη. Τσιμπουκάκι. Κουλαρέ. Μία η ώρα και όλα καλά. Αν εγώ στην πραγματικότητα ήμουν σε ένα τέτοιο δωμάτιο, να ξέρω ότι θα είχα κάτι σε μια γωνία με κλειστά τα μάτια, καταβασμένο το κεφάλι και θα έλεγα φύγετε από πάνω μου! Φύγετε από πάνω μου! Δεν με νοιάζει! Τσουτσούριασα, μου σηκώθηκε η τρίχα. Η Αμάντα φταίει. Μαλάκα. Κάτσε, θα βάλω φράτζο που Αυτό θα στο πιάσω κοτσιδάκι, αλλά. Έτσι θα παίζω. Αυτό είναι μάλλον. Αυτό είναι. Έτσι. Λες και έχεις πει στην πρίζα. Θα είμαι ανταλαφωμένιο και μαστουριό σήμερα. Ήδη από ξεκινήσει έτσι, με έχει ποτίσει ήδη. Λοιπόν, να σας το δείξω κιόλας, έτσι να ξέρετε. Έτσι, βγάλω έξω στον κόσμο να το δει. Το βγάλω έξω. Αχ, ναι. Σιδηρόδο. Τοπ. Δεν είναι το Δεν θυμάμαι το όνομα. Only you. Τι κάνω, σπιτώ σφυρί. Κουνάει το κεφάλι. Λέει όχι. Γεια στον αγώνα, χτυπάει τα βυζιά του. Τι είναι αυτό? Ξύνε! Έχει κάτι γλώσσα και η μύτη σου. Ξέρω εγώ μπορώ να γλύψεις και να εισπνέεις διάφορες μαλακίες καθημερινά. Ξύνε! Σακουράκι μου, πρόσεξε. Pretty bird. Λοιπόν. Κολαράκι, Phonograph by the TV. Μαλάκα, τι είναι αυτό? Αυτό είναι glitch, δεν γίνεται να είναι κάτι. Είναι glitch. Είναι glitch. Λοιπόν, 4. Αυτά δεν τα χρειαστούμε άλλο. Μαλάκα, δεν τα έχεις γυρίσει καν. Αχ, pretty bird. Εσύ γιατί γελάς μωρέ? Pretty bird. Ρε. Δεν το χτύψα! Γαμίσου! Κάτι ήταν μπροστά μου το σκότωσε, Ή πιο πολύ χθες το βράδυ μάλλον. Ρε Μαρκέλα!
Αγάπη σου! Εσύ αγάπης με τα αυτή μου βρει. Δεν θα τη φωνάσουμε Μαριάννα. Μουλάγκρος. Μουλάγκρος, η ανέστητη. Η ανέστητη και ανένας να λέω. Δεν γίνεται. 1, 2, 3. Ω, το ρίξα στο ρολό. Εσύ ετοιμάσαι και τέλος. Άρα θα κάνουμε βίντεο σε κάμια 5ωρο. Πάλι τρώω. Πρέπει να ξαναπάρω τα κιλά που έχασα. Α, παιδιά. Μου δείχνει όλη την καρτερόμπα του. Μαύρα. Αμα μου τα πετάει όλα στα πόδια του! Κάτω του τα πετάει όλα! 16 κόκκινο. 16 κόκκινο, πάμε. Πήγαινε πιο μπροστά να μπεις. Δεν παίζω άλλο! Απλά εγώ θυμόμουν ότι πάντα τα φαντάσματα μας έδειχναν το δρόμο. Δεν το πιστεύω. Δεν βλέπουμε κιόλας, φίλε. Από εδώ που είναι σκοτεινά είναι κουζίνα. Τι μαλακίες ξηροκάρπια έχει βάλει. Πρέπει να τελείωσε. Όταν ο Μάνος ρουφάει τη μύτη του στο μπάνιο, πάει να πει ότι τελείωσε το μπάνιο του. Ξέρεις ότι δεν κλείνω εγώ τη σπο. Η γελάδα ολόκληρη. Κατ! Αμάν μωρέ. Σε γάμι. Πόσο θα τρώγες. Πόσο θα τρώγες. Αξίζει για τις μαντέμ. Άκουσε με, άκουσε. Άμα το κάνεις για τους μαντέιμερς. Αξίζει. Απολύεσαι. Είναι κάτι δεξιά μου. Και ένιωσα μια παρουσία δίπλα μου. Λέει, είναι κάτι δεξιά μου. Εγώ του φάρω τον μπούσα, η άλλη του φάρε τον κόλλο. Βουτυρομπειρές. Εγώ ήπια. Γάμιασε. Παιδιά, σαν γκόμενα είμαι κούκλα. Μόνο αυτό θα σας λέω. Θα σας βάλω εδώ μετά εικόνα, θα το δείτε. Δεν πειράζει, αν δεν πέσει κύριο στα αρχίδια μας. Θα πάμε να το βρούμε τουλάχιστον. Γιατί στα προηγούμενα, fuck you Ghostface, fuck you Wraith. Ξεκάθαρα. Σε κοιτάει. Να γράφει πίσω μανταμεράκια. Μανταμεράκια. Κοίτα εδώ, ρε, έχω γίνει φλαμένελιεν. Αμάρτια. Φλαμπέλιεν. Άσε με κάτω ρε. Έτσι. Έτσι.